Προετοιμάζουμε το χρήσωμα με το αμπόλι Αρμενίας, μια πολύ παλιά τεχνική, γνωστή ήδη από τους Αιγυπτίους, πάνω από 4.000 χρόνια πριν. Μετά από μια πολύ προσεκτική προετοιμασία του ξύλου με το τζέσο, με ένα κομμάτι βαμβάκι με ενόπνευμα 94 βαθμών, περνάμε πολύ απαλά την επιφάνεια που θα χρυσώσουμε μία φορά μόνο. Έτσι διώχνουμε και τα αποτυπώματα από τα δάχτυλα και την σκόνη του τζέσο από το χάραγμα του σχεδίου. Η κουνελόκολλα ζεσταίνεται μπεν μαρί μέχρι βρασμού και είναι τώρα έτοιμη για την χρήση. Παίρνω ενδεικτικά 2 ml με μία σύριγγα και την βάζω σε ένα πιατάκι και προσθέτω μια διπλάσια ποσότητα ζεστού νερού, δηλαδή 4 ml. Αυτή είναι η σωστή δόση. 1 μέρος κόλλας και 2 μέρη νερού. Προσθέτουμε μία ποσότητα αμπολιού, χρησιμοποιώ το αμπόλι μανέτι Φλωρεντίας, στο πιατάκι και το ανακατεύω με το υγρό μέρος. Προσπαθώ να ανακατέψω καλά τα 2 μέρη μέχρι να μην υπάρχουν σβόλοι. Η σύσταση είναι σαν του γιαουρτιού light, παχύρευστο υγρό.